Να λοιπόν που τελείωσε η φοιτητική μας ζωή. Κάθε τέλος και μια καινούργια αρχή. Αλλά νομίζω τώρα αρχίζουν τα δύσκολα που βγαίνουμε στην κοινωνία. Έχεις δίκιο, τώρα αρχίζουν τα προβλήματα. Ξέχασα να πάρω τον πατέρα μου. Με συγχωρείς μια στιγμή. Ναι, έλα παπά. Μόλις τελείωσε η ορκομοσία και είμαι παρέα για καφέ. Ναι, είμαστε ευτυχισμένοι. Ενώ όλη παρέα. Άντε καλά, θα τα πούμε στο σπίτι. Έλα, σε αφήνω τώρα, φιλιά. Φαντάζομαι πόσο θα χάρη και ο κύριος καθηγητής. Τώρα έχει επισήμως γιο γιατρό. Ήταν το όνειρό του. Αλλά όπως είπες, τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Ναι, το ξέρω. Και εμείς δεν θα βλεπόμαστε καθημερινά όπως στη σχολή. Γιατί? Τι είναι αυτά που λες? Ίσα-ίσα. Τώρα θα έχουμε περισσότερο ελεύθερο χρόνο. Θα είμαστε πιο πολλές ώρες μαζί. Άγγελε, σε λίγες εβδομάδες μπορεί να βρεθούμε ο ένας σε νησί και όλο σε βουνό για το αγροτικό μας. Εγώ μάλλον θα κάνω το αγροτικό μου κάπου εδώ κοντά. Αλλά θα μιλήσω στον πατέρα να φροντίσει και για σένα. Αν του ζητήσει τέτοια χάρη, μπορεί να με στείλει στα σύνορα. Κοντά σου αποκλείεται. Έλα τώρα, υπερβάλλεις. Τον έχεις παρεξηγήσει λόγω του χαρακτήρα του. Επειδή δεν είναι ευχάριστος μαζί σου, δεν πάει να πει ότι δεν σε συμπαθεί κιόλας. Μην ξεχνάς ότι είμαι γυναίκα και ότι έχω διαίσθηση. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτά. Δεν θέλω να μαυρίσουμε αυτή τη μέρα. Θέλω να γιορτάσουμε μαζί αυτή την αποφοίτηση. Και να ορκιστούμε ότι θα είμαστε μαζί ό,τι και να γίνει. Και ότι δεν θα με ξεχάσεις ποτέ. Γιατί εγώ να είσαι σίγουρος, δεν θα σε ξεχάσω. Βρε αγάπη μου, γιατί τόση απεσιοδοξία? Δεν είμαστε μαζί τώρα. Και αργότερα μαζί θα θεραπεύουμε και θα δίνουμε ζωή σε ανθρώπους που μας έχουν ανάγκη. Ναι, έχεις δίκιο. Το Σαββατοκύριακο θα πάω στην Αράχοβα να δω τη μητέρα μου που δεν μπόρεσε να έρθει. Δεν θέλεις να σε πάω εγώ? Όχι, θα με πάει ο θείος μου. Δεν είναι κατάλληλη στιγμή να μιλήσουμε για το μέλλον σου, για την ειδικότητα δηλαδή που πρόκειται να επιλέξεις. Όμως, εγώ τη γνώμη μου θα στην πω. Βέβαια, θέλω να ξέρεις ότι όποια και αν είναι η απόφασή σου, εγώ θα την εγκρίνω, αγόρι μου. Μπαμπά, τώρα για λίγες μέρες θέλω να ξεκουραστώ. Άλλωστε, έχουμε χρόνο να συζητήσουμε για την ειδικότητα. Έτσι, μπράβο. Θέλω να παίρνεις σωστές αποφάσεις και όχι βιαστικές. Εντάξει. Άλλωστε, σου έχω και μια έκπληξη. Έκπληξη? Μου τηλεφώνησε ο αδελφός σου. Πάλι πήρε άδεια και έρχεται σε λίγο. Να σου πω, γιατί δεν πας μαζί του στον Άφλο να ξεκουραστείς λίγο? Ναι, αλλά ο Νίκος... Εντάξει, αγόρι μου, εντάξει. Το ξέρω, έχετε διαφορετικούς χαρακτήρες. Θα περάσετε όμως καλά, είμαι σίγουρος. Εκτός αυτού, όταν είσαι εσύ μαζί του, εγώ είμαι πιο ήσυχος. Δεν ξέρω γιατί αυτό το παιδί όπου πηγαίνει μπλέξει σε καυγάδες. Δεν το έχω καταλάβει ακόμα. Θα σου πω. Α, κατά φωνή ήρθε το παλικάρι μας. Χριστέ μου, αυτό το παιδί δεν θα βάλει μυαλό ποτέ. Μα ποτέ. Ποιος ξέρει πάλι πόσο έτρεχε για να έρθει γρήγορα. Τι βλέπω, όλο το ιατρικό team σε σύσκεψη. Καλώς τον Άσο το ιό. Γεια σου πατέρα. Αδερφάκι, κυσανότερα αγόρι μου. Και εσύ καλός πολίτης. Ευχαριστώ. Θα πιεις κάτι για τον αδελφό σου? Ναι. Ωραία. Αν και το αλκοόλ βλάπτει, γιατρέ μου, και εσύ το ξέρεις καλύτερα, λόγω της περίστασης θα πιω κάτι μαζί σας. Το πολύ βλάπτει, όχι το λίγο. Άντε, στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Συγχαρητήρια, αγόρι μου. Έλεγα στον Άγγελο να πάτε μαζί στον Άφλιο για να μπορέσει να ξεκουραστεί γι' αυτός λίγο. Στον Άφλιο? Στο εξοχικό? Καλά, αν δεν θέλετε πηγαίνετε κάπου αλλού. Εσύ πώς τα καταφέρνεις και παίρνεις συνέχεια άδειες, μπορεί να μου πεις? Δεν έχεις υπηρετήσει καθόλου μέχρι τώρα, Σήμερα, πατέρα, πρέπει να είσαι και λίγο παραμυθάς. Ορισμένοι τι βρίσκουν να τους παραμυθιάζεις, να τους πουλάς τρέλα. Και προπαντός οι γυναίκες, αδερφάκι μου, το θέλουν το παραμύθι τους. Να τάζεις αγάπες, γάμους. Έτσι περνάς καλά και όταν στριμώχνεσαι βρίσκεις μια αφορμή και ξεγλιστράς. Αδερφέ μου, αυτή η άποψή σου έχει τα υπέρ και τα κατά. Αλλά η ζυγαριά γέρνει μάλλον προς τα κατά. Καλά σου λέει αδελφός σου. Δεν θα βάλει μυαλό ποτέ εσύ. Ο άντρας λένε στο στρατό οριμάζει. Εσύ αγόρι μου θα πουληθείς και θα έχει γίνει χειρότερο. Τελικά θα πάτε στον Άφλιο? Θα δούμε. Αδερφάκι, κάνε ένα ντους και βγαίνουμε έξω. Έχω κανονίσει παρέα να το γιορτάσουμε. Νίκο, χωρίς παρεξήγηση, θα προτιμούσα να μείνω σπίτι απόψε. Τι λες, μωρέ? Όλο τους έλεγα ότι έχεις διάβασμα. Τώρα τι να τους πω? Τελείωσε, θα βγούμε μαζί. Ναι, έλα, Ελένη. Στο σπίτι μου, ναι, έχει έρθει και ο Νίκος. Θα κάτσουμε σπίτι να δούμε το μπάσκετ στην τηλεόραση. Και εσύ να περάσεις καλά. Καλό ταξίδι αύριο και τα λέμε όταν γυρίσεις. Έλα, φιλάκια. Ξεφτέρει ο γιατρός, πατέρα.
Θα του μάθω όμως εγώ να λέει ψέματα στις γυναίκες χωρίς να κοκκινίζει το παλικάρι μας. Άντε, πήγαινε τι σου, γιατί έτσι πως είσαι. Αν τελικά πάτε αύριο στον Άφλιο, μην ξενυχτήσετε απόψε, εντάξει. Θα δούμε. Εξαρτάται τι θα γίνει σήμερα με την παρέα. Εσύ δεν πας πουθενά? Όχι, θα κάτσω να δω λίγο τηλεόραση, γιατί αύριο πρέπει να σηκωθώ νωρίς. Εντάξει. Άντε, βγιά σου. Βγιά σου, παιδάκι μου. Έτοιμοι. Ο πύργος ελέγχου έδωσε άδεια για απογείωση. Φύγαμε. Οκ. Απαιτώ να γυρίσουμε αμέσως πίσω. Όλα εντάξει. Εντάξει, παιδιά. Οκ. Το αδερφάκι μου ο Άγγελος, ο Τάσος, ο Σπύρος. Ευχαριστώ πολύ. Γνωστή σου είναι αυτή? Το ξέρω εγώ πας ότι είναι εδώ? Όχι, και βέβαια εσύ τσιμουδιά. Κάτι φιλαράκια είναι. Θα μείνουν απόψε εδώ και αύριο με το καλό την κάνουν. Νίκο, αλλού αυτά. Από το χαμό που βλέπω πρέπει να έχουν μείνει αρκετές μέρες. Γιατί δεν πήγαν στο ξενοδοχείο? Σου είπα, είναι φιλαράκια. Και αν το μάθει ο μπαμπάς? Ο μπαμπάς δεν θα μάθει τίποτα.
Και αύριο όλα τελειώνουν και ούτε γάτο ούτε ζημιά. Έχουν μπλέξει κάπου? Εντάξει, τα παιδιά είναι καθαρά. Άλλοι τους μπλέξανε και τώρα πρέπει να κρυφτούν για λίγες μέρες. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι καθαρά ή όχι. Το καταλαβαίνεις ότι άμα τους βρουν εδώ πέρα θα έχουμε μπελάδες? Έλα ρε, μη φοβάσαι. Κινδυνεύουμε κι εσύ κι εγώ. Σιγά μη φάμε σόβια. Και της λέει αυτός θυμωμένος, φάε τα ψάρια εσύ τώρα. Σιγά ρε Ράμπο, σιγά. Οι πίτσες θα είναι. Κρυφτείτε. Χαίρετε. Πόσο κάνουνε? Ευχαριστώ. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Τέρμος είναι γερμός. Ήρθε το συσίτιο. Ελάτε. Καλώς τον Άγγελο. Έλα να τσιμπήσει κάτι. Έχω πάρει για όλους. Όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω. Άσε να φύγε, δεν του γουστάρουμε. Εντάξει, άμα δεν πεινάς, όλα οκ. Λοιπόν, πήγαινε όπου γουστάρεις και τηλεφώνησε μου αν θέλεις να έρθω κι εγώ από εκεί. Γιατί έγινε τελικά με τα ψάρια? Ποια ψάρια, ρε, εδώ ήρθαν οι πίτσες, ορμάτε ρε να πάμε. Νικό, Καλά ξυπνητούρια. πότε θα ξεκουμπιστούν αυτοί που μάζεψες? Μίλα πιο σιγά. Γιατί τι τρέχει? Γιατί απ' έξω τριγυρίζει το 100. Ωραία, αυτή τη δουλειά τους κάνουν. Αυτοί ναι, εμείς δεν κάνουμε καλά που φιλοξενούμε δύο αγνώστους. Έλα, αφού τα είπαμε αυτά. Τα παλικάρια είναι εντάξει. Ρε αφελή, έτσι σου είπαν, αληθεύει όμως. Άκου να σου πω. Δεν με κάνεις εσύ ρεντίκολο. Έχω μπέσει εγώ. Όπως και αυτοί που κάνω παρέα. Το παίζεις και μάγκας τώρα. Δεν το παίζω, είμαι. Βρε Άγγελε. Βρε αγόρι μου. Εδώ πέρα ήρθαμε για να ξεκουραστούμε. Ας οριαστούμε εκεί πέρα όλοι μαζί μες στα μάξι και ας πάμε μια βόλτα. Εννοείς και οι 4? Ναι. Τότε εγώ παίρνω το πρώτο λεωφορείο που θα βρω και γυρίζω στην Αθήνα. Γιατί ρε φίλε, δεν γουστάρεις την παρέα μας? Κάτσε ρε Τάσο κι εσύ. Αμέσως να αρπαχτείς. Ναι, Άγγελε. Όλοι μαζί θα πάμε. Μας χωράει τα μάξι. Αστυνομία, κρυφτείτε! Γεια σας, παιδιά. Γεια. Πού το βάλατε, πάτε για Αθήνα? Όχι, χθες ήρθαμε. Λέμε να μείνουμε 2-3 μέρες. Πάντως, νομίζω ότι τα βράδια είχε φως στο σπίτι. Μάλλον θα το ξεχάσαμε αναμένω την προηγούμενη φορά. Άντε, καλή βάρδια. Τσακάλι ο μπάτσος. Φιλαράκι είναι. Τον πατέρα μου. Καλό είναι να έχεις μπάτσο γνωστό. Σου σβήνει και καμιά κλίση. Όχι, σε μένα, στον πατέρα μου. Άντε, κρυφτείτε τώρα για να φύγουμε. Φιλαράκο, εμείς την κάνουμε. Δεν θα γυρίσουμε στον ναύλιο. Είναι επικίνδυνο, πού θα πάτε? Εδώ χωρίζουμε. Καλύτερα έτσι. Έτσι ξαφνικά. Τι θα πω στον αδερφό μου? Πες το ό,τι θέλεις. Εμείς άστο. Καλύτερα να μην ξέρεις. Κάποια στιγμή αύριο, αν όλα πάνε καλά, θα σου τηλεφωνήσω. Θα σου ζητήσω κάτι για ένα δέμα. Τι δέμα?
Μην είσαι ανυπομόνος. Αφού σε πάρω στο κινητό, μετά πετάω το στη θάλασσα. Είναι κάτι ψάρια, το έχουν ανάγκη. Λοιπόν, καλή δύναμη. Αύριο. Καλή δύναμη. Έμπλεξες, Νίκο. Έμπλεξες. Και καλά, εσύ, εγώ γιατί. Έλα, ηρέμησε. Μια περισκεψία ήταν εκεί και τελείωσε. Φύγανε τώρα. Καθαρίζουν το σπίτι από την βρωμιά και το ξεχνάνε. Μακάρι να είναι έτσι, αλλά θα μου επιτρέψει να διαφωνήσω. Νίκο, κοίταξε με στα μάτια. 3 ερωτήσεις θα σου κάνω. Τι έχουν κάνει? Είναι δραπέτες? Σε τι βρωμοδουλειά είναι μπλεγμένοι? Δεν ξέρω, ρε Άγγελε, σου λέω. Νίκο, θα σε ρωτήσω άλλη μια φορά. Θέλω την αλήθεια γιατί την ξέρεις. Αν θέλεις λοιπόν, θα μου πεις. Γιατί κρύβονται οι υποτιθέμενοι φίλοι σου? Γιατί τους βοήθησες και έμπλεξες κι εσύ κι εγώ σε αυτή σου τη μαλακία? Δεν είναι έτσι όπως τα νομίζεις τα πράγματα. Τότε πώς είναι? Πήραν άδεια από τον Κορίδαλο. Ήταν φυλακή λοιπόν. Για μικροκλοπές. Και δεν γύρισαν πίσω. Παρακάτω, πόσο καιρό κρύβονται? Ξέρω κι εγώ, νομίζω 12-15 μέρες. Αυτή είναι η αλήθεια. Η μισή αλήθεια, Νίκο. Τι δηλαδή, αυτά τα πουλάκια βγήκαν έξω και 15 μέρες τώρα πηγαίνουν στο κατηχητικό? Κάτι έκαναν. Ληστεία? Φόνο? Βεβαίως εσύ θα μου πεις ότι δεν ξέρεις. Και εγώ θα πρέπει να σε πιστέψω. Γιατί αν ήξερες και πρόσφερες προστασία σε 2 φυγάδες, νομίζω καταλαβαίνεις που θα καταλήξεις. Καλά τώρα, τι θέλεις να σου ορκιστώ? Μου είπαν δεν γυρίζουμε πίσω και βόλεψε μας εκεί για 2-3 μέρες και μετά την κάνουμε. Αυτό τους πρόσφερα. Αυτή είναι όλη η αλήθεια. Εύχομαι να είναι έτσι. Δεν θέλω ούτε να το σκεφτώ ότι θα καταστραφείς. Ίσως κι εγώ μαζί σου για μια περισκεψία. Ωραία, τι θες να κάνουμε τώρα? Να πάμε κατευθείαν στην Αθήνα. Άντε λοιπόν, βοήθα να τελειώνω. Πώς τα πέρασατε λοιπόν στον Άφλιο? Εντάξει, με το σπίτι μπήκαν τίποτα κλεφτρόνια και το ρημάξανε? Όλα μια χαρά, πατέρα. Και φαίνεται ότι η αστυνομία αύξησε τις περιπολίες της. 2-3 φορές είδαμε να περνάει από εκεί το 100. Άρα η πληροφορία για τους δραπέτες είναι σωστή. 2 τύποι, παιδί μου, βγήκανε με άδεια από τη φυλακή και επιτάθηκαν σε ένα φουκαρά λογιστή για να του πάρουν την τσάντα με τα λεφτά 60.000 ευρώ. Πότε έγινε αυτό? Την περασμένη εβδομάδα, δεν άκουσες ειδήσεις? Καλημέρα, μπαμπά. Καλώς τον. Τι έγινε? Τίποτα, παιδί μου, έλεγα στον Νίκο εδώ πέρα για 2 τύπους που βγήκαν με άδεια από τη φυλακή και μαχαίρωσαν ένα φουκαρά λογιστή για να του πάρουν τα λεφτά του. Αλλά αυτή τη φορά νομίζω ότι την πατήσανε οι μάγκες. Ο αδελφός του θύματος είναι αστυνομικός. Και όπως καταλαβαίνετε, η αστυνομία θα κινήσει γη και ουρανό για να τους βρει. Εντάξει, αν έχουν περάσει τόσες μέρες που λες, αυτοί τώρα θα είναι στο εξωτερικό. Δεν είναι απαραίτητο, μπορεί να είναι ακόμα εδώ. Μπορεί να τσακωθούν στη μοιρασιά. Μπορεί κάποιος να καρφώσει την κρυψώνα τους. Ποιος ξέρει. Η αλήθεια είναι ότι έχει παραγίνει το κακό μας, δεν νομίζετε? Έχει δίκιο ο μπαμπάς. Πάντως τους χρειάζεται ένα μάθημα. Όχι μόνο σε αυτούς, αλλά και σε όλους όσους τους βοηθάνε. Συγγνώμη που άρχισα, έμπλεξα σε κίνηση. Δεν πειράζει. Για πες, πώς πέρασε τη μητέρα σου? Το ίδιο θα ρωτούσα κι εγώ εσένα. Σε πρόλαβα. Ό,τι και να της εξηγούσα, ότι έχω ακόμα να κάνω ειδικότητα, αγροτικό. Εκείνη δεν ήθελε να το πιστέψει. Και όλο έλεγε: είσαι γιατρίνα, αυτό έχει σημασία. Είδες οι απλοί άνθρωποι. Κατά τα άλλα. Καλά πέρασα, τι μπορώ να πω. Είδα φίλες μου, παλιές μου συμμαθήτριες. Είδα τη δασκαλά μου που χάρηκε πολύ. Εσύ πες μου, ο πατέρας σου? Φαντάζομαι όλα συμβουλές, Όχι, ήταν χαρούμενος. Αλλά όχι, δεν έδειξε το θέμα, ούτε ειδικότητα, ούτε τίποτα. Έτυχε και ήρθε με άδεια ο αδερφός μου και μας έστειλε 2 μέρες στο εξοχικό. Να ηρεμήσω, έλεγε, αλλά αντί να ηρεμήσω, μου βγήκε ξινό. Δηλαδή? Να ξέρεις τώρα πως τρέχει ο Νίκος. Το παίζει ραλίστας και όχι ότι φοβάμαι, αλλά δεν αργεί να γίνει το κακό. Δεν πέρασα καθόλου καλά. Καλύτερα να ερχόμουν μαζί σου. Μη μου πεις ότι δεν γυρίσατε όλα τα μπαράκια του ναυπλίου και ότι ο Νίκος δεν σου γνώρισε ούτε μια δίμετρη Ρωσίδα. Αυτό σε κάτι τέτοια είναι μανούλα. Αλήθεια σου λέω, αγάπη μου, τίποτα δεν έγινε. Καλά. Δεν επιμένω να μου πεις αν δεν θέλεις. Τίποτα δεν έγινε, σου λέω. Να πληρώσω και να πάμε σπίτι. Όπως θες. Το λογαριασμό. Θα σε πείραζε να βρεθούμε αύριο? Όχι, αλλά τρέχει κάτι. Θέλω να μείνω σπίτι λίγο μόνος, να ηρεμήσω, να σκεφτώ λίγο. Σε πειράζει? Είχα κάνει άλλα σχέδια, αλλά αφού προτιμάς να βρεθούμε αύριο, θα σου τηλεφωνήσω εγώ. Εντάξει, θα τα πούμε αύριο.
Βρισκόμαστε στο σημείο όπου προημερών έγινε η αιματηρή ληστεία, κατά τη διάρκεια της οποίας είχαμε τον τραυματισμό ενός λογιστή. Οι γιατροί, οι οποίοι παρακολουθούν την κατάσταση της υγείας του άτυχου λογιστή, είναι καθησυχαστικοί και μας διαβεβαιώνουν ότι είναι καλά και ότι σύντομα πρόκειται να πάρει εξιτήριο από την κλινική στην οποία νοσηλεύεται. Ωστόσο, οι έρευνες για τον εντοπισμό των δραστών έχουν εξοπλωθεί παντού. Μέχρι στιγμής η αστυνομία έχει ανακρίνει 4 άτομα, τα οποία θεωρεί ως ύποπτους και πιστεύει ότι σύντομα θα έχει προβεί σε συλλήψεις. Άντε τώρα, αδερφέ μου, να αποδείξω ότι δεν είσαι ελέφαντας. Τι κάνουμε τώρα? Ναι. Έλα, Σοφία, εσύ, ο Άγγελος είμαι. Έχεις χρόνο, μπορώ να σε απασχολήσω για λίγο? Για σένα πάντα έχω. Πες μου. Ξέρεις, θα ήθελα να σε ρωτήσω, αλλά καλύτερα να τα πούμε από κοντά. Πότε μπορώ να περάσω από το γραφείο σου? Όποτε θέλεις. Αύριο γίνεται? Ναι, από τις 10 ως και τις 2 θα είμαι εδώ. Ξέρεις, Σοφία, θα ήθελα να είμαστε μόνοι. Κατά τις 11 είναι καλά. Εκείνη την ώρα θα είναι όλοι στο εφετείο. Τέλεια. Χάρηκα που σε άκουσα, Άγγελε. Κι εγώ. Σοφία, τα λέμε αύριο. Φιλιά. Καλώς το γιατρό μας. Και συγχαρητήρια. Εσύ όλα τα μαθαίνεις. Όσα με ενδιαφέρουν. Κάθισε. Πώς και μας θυμήθηκες? Σοφία, θέλω τη βοήθειά σου. Και βεβαίως χωρίς να μάθει κανένας τίποτα τι πρόκειται για μένα και πιο πολύ για τον Νίκο. Φυσικά, ό,τι θέλεις. Περί τίνος πρόκειται? Χρειάζομαι τη βοήθειά σου ως δικηγόρο. Άγγελε, τι συμβαίνει? Όσο για την εχεμήθεια, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να αμφιβάλλεις. Από το γυμνάσιο με ξέρεις. Και μην ξεχνάς ότι ήσουν η πρώτη μου αγάπη. Λοιπόν. Πριν από 3 μέρες πήγαμε μαζί με τον Νίκο στον Ναύπλιο, στο εξοχικό μας, έτσι για βόλτα. Και εκεί διαπίστωσα ότι ο Νίκος είχε δώσει το κλειδί, δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό, σε 2 δραπέτες φυλακών. Καλά, και ο Νίκος μετά από τέτοια βλακεία, τι δικαιολογία βρήκε να σου πει? Μου είπε κάτι γενικό και αόριστο, αλλά σίγουρα κάτι κρύβει. Δηλαδή? Να, γυρίσαμε πίσω στην Αθήνα και άκουσα στην τηλεόραση ότι η αστυνομία έχει κινητοποιηθεί για τον εντοπισμό 2 φυγάδων. Και πιστεύεις ότι είναι αυτοί? Μάλλον. Επειδή δεν παρακολουθώ πολύ τηλεόραση, παραβίασαν την άδειά τους ή έκαναν κάτι άλλο? Διάπραξαν ληστεία με λία 60.000 ευρώ. Τραυμάτισαν σοβαρά και έναν άνθρωπο που ευτυχώς είναι καλά, οπότε καταλαβαίνεις τη θέση τη δική μου και του άμυαλου του αδερφού μου αν μαθευτεί ότι δώσαμε στέγη σε 2 ληστές. Δεν θέλω ούτε να το σκέφτομαι. Και στο πατέρα, τι θα πούμε στο πατέρα? Αντιλαμβάνεσαι τι θα πει να βρεθούμε συνένοχοι για μια βλακεία του αδερφού μου? Καταλαβαίνω, Άγγελε, αλλά πρέπει να μου διηγηθείς με απόλυτη ηρεμία τι ακριβώς συνέβη στο Ναύπλιο. Με λεπτομέρειες. Ποιους συναντήσατε, ποιους χαιρετήσατε, ποιος σας είδε, ποιοι ήταν αυτοί. Τι άκουσες να λένε μεταξύ τους, με σένα ή με τον Νίκο. Αν τηλεφώνησαν κάπου. Βέβαια, δεν είναι απλό το πρόβλημα, αλλά κάπου θα υπάρχει κάποια λύση. Μάθε αν τους έχουν εντοπίσει, ίσως και να τους έχουν συλλάβει. Αν τους έχουν συλλάβει και είπαν που βρίσκονταν. Όσο και σου φαίνεται παράξενο, αυτού του είδους οι άνθρωποι έχουν μπέσα. Από την πείρα μου το ξέρω. Μη φοβάσαι, δεν πρόκειται να σας προδώσω. Λες? Είμαι σίγουρη. Σοφία, τώρα με ηρέμησες κάπως. Θα στο χρωστάω. Και κάτι άλλο θα μου χρωστάς. Τι? Μία μπύρα στο Σούνιο. Να δούμε μαζί το ηλιοβασίλεμα, όπως τότε στην εκδρομή με το Λύκειο. Μόνο στο Σούνιο. Όπου θέλεις, Ρώμη, Βενετία. Καλά, ηρέμησε. Πρώτα γράψω ότι θυμάσαι και μου τηλεφωνείς. Ίσως και να βρεθούμε. Μην ανησυχείς, θα βρούμε άκρη. Θα σου τηλεφωνήσω το απόγευμα. Αν τους έχουν πιάσει, μήπως πρέπει να πάμε στην αστυνομία να ελαφρύνουμε τη θέση μας? Όχι, μην κάνετε καμία κίνηση. Θα περιμένω να μου τηλεφωνήσεις το απόγευμα. Σου είπα, κάποια λύση θα βρούμε. Άγγελε, πού σε βρίσκω? Έλα, Ελένη, στο σπίτι είμαι. Και προσπαθώ να βρω μια λύση. Τι έγινε? Άγγελε, συμβαίνει κάτι? Κάτι συμβαίνει, αλλά δεν μπορώ να σου πω αυτή τη στιγμή. Μου λες ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα και ότι δεν μπορείς να το πεις σε μένα. Είσαι καλά? Καλά είμαι, αγάπη μου. Απλά θέλω λίγο χρόνο. Και θα σου τα εξηγήσω όλα. Γιατί δεν μου εξηγείς τώρα? Μήπως δεν θέλεις να ξαναβρεθούμε? Θέλεις να... Μη λες ανοησίες, αγάπη μου. Δεν έχει αλλάξει τίποτα μεταξύ μας. Στορκίζομαι. Απλά χρειάζομαι λίγο χρόνο και θα σου τα πω όλα. Δεν ξέρω τι να πω. Το ότι ορκίζεσαι με κάνει να σε πιστεύω. Θα περιμένω να με πάρεις εσύ. Οκ. Ελένη. Και να θυμάσαι ότι σ' αγαπάω. Κι εγώ. Έλα, φιλάκια.
Άρα, Νίκο, τι μου έκανες. Καλημέρα. Το γραφείο του καθηγητή Καρύδη. Ευθείας στο διάδρομο. Ευχαριστώ. Ναι, μπρος. Ο κύριος Καρύδης. Ο ίδιος. Καλημέρα. Καλημέρα. Σε τι μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Ήθελα να μάθω για την κατάσταση ενός ασθενούς. Δεν σας ενημερώνουν οι θεραποντές ιατροί? Δεν έχω παράπονο. Απλά όλα όσα μου λένε είναι λίγο μπερδεμένα. Ελάτε, καθίστε. Ευχαριστώ. Α, βλέπετε το μάτι. Και εμείς οι γιατροί παθαίνουμε ατυχήματα. Ποιο είναι το όνομα του ασθενούς? Άγιος Νεάρχου λέγεται. Συγγενείς σας? Όχι ακριβώς. Είμαι η κοπέλα του. Και όπως καταλαβαίνετε θέλω να ξέρω όλη την αλήθεια για την κατάστασή του. Η κατάστασή του είναι σοβαρή. Δηλαδή? Πρέπει να περιμένουμε άλλες 48 ώρες για να ξέρουμε. Δεν το πιστεύω. Δεν κάνετε έτσι. Πρέπει να είστε ψύχρεμοι για να μπορέσετε να το βοηθήσετε. Το ξέρω, έχετε δίκιο. Απλά είμαι η μόνη μου παρηγοριά. Το καταλαβαίνω, αλλά μην απελπίζεστε. Αύριο όλα μπορεί να είναι πολύ καλύτερα. Σας το λέω επίρρες αυτό. Αν ξέρατε πόσο κουράγιο μου δίνετε. Αισθάνεστε καλύτερα? Αισθάνομαι μετέωρη. Δεν ξέρω τι να κάνω, τι να πω. Θα μου επιτρέψετε να σας δώσω την κάρτα μου. Μπορείτε να μου τηλεφωνήσετε οποιαδήποτε στιγμή. Είμαι πρόθυμος να σας εξυπηρετήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό. Ξέρετε, πάντα ήμουν άτυχη στη ζωή μου. Ελάτε, μου λέτε τέτοια πράγματα. Αύριο όλα θα είναι πολύ καλύτερα, πιστέψτε με. Σας ευχαριστώ και πάλι. Και περαστικά σας. Ευχαριστώ. Γεια σας. Να πάτε στο καλό. Εμπρός. Κύριε καθηγητά, εσείς? Ναι, ο ίδιος. Ποιος είναι? Σας τηλεφωνώ από το αστυνομικό τμήμα Ναυπλίου. Είμαι ο Χρήστος, αστιφύλακας. Καλημέρα, πώς είστε? Καλά, καλά είμαι. Σε τι μπορώ να σου φανώ χρήσιμος? Όχι εσείς, κύριε καθηγητά. Θα ήθελα να μιλήσω με έναν από τους γιους σας, τον Νίκο ή τον Άγγελο, να τους κάνω κάποιες ερωτήσεις. Συμβαίνει κάτι? Όχι, ηρεμήστε, να σας πω. Παρουσιάστηκε εδώ ένας οδηγός Νταλίκας, ο οποίος κατέθεσε ότι προ μιας εβδομάδας 2 τύποι του κάνανε το στόπ και τους μετέφερε στον Ναύπλιο. Υποψιάζεστε ότι είναι οι δραπέτες? Είναι πιθανό από την περιγραφή που μας έδωσε. Γι' αυτό και σας τηλεφώνησα, γιατί εκείνες τις μέρες, κάνοντας περιπολία τη νύχτα, είδα φως στο σπίτι σας. Ναι, είχαν κατέβει κάτω τα παιδιά μου. Ναι, το ξέρω. Τους συνάντησα και μιλήσαμε. Γι' αυτό και σας παρακαλεί ο κύριος αστυνόμος, αν είναι δυνατόν ο Νίκος ή ο Άγγελος να έρθουν κάτω, για να τους κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Μα αν είχαν διαπιστώσει κάτι, θα με είχαν ειδοποιήσει. Μην πανικοβάλλεστε, σας παρακαλώ. Δεν είναι τίποτα. Κι εγώ αυτό πιστεύω. Απλώς ο κύριος αστυνόμος. Πες στον Νίκο να έρθει μια βόλτα κάτω. Ο Νίκος αυτή τη στιγμή είναι στη μονάδα του. Ωραία, όταν έρθει θα τον ειδοποιήσω. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Ναι, καλημέρα. Έλα, Άγγελε, πού είσαι? Έλα από το σπίτι, θα σε περιμένω μέχρι τις 3. Έλα, σου λέω, παιδί μου, μου τηλεφώνησαν από το αστυνομικό τμήμα του Ναυπλίου. Άγγελε, έλα, θα σου πω από κοντά, γόρι μου. Έλα, σε περιμένω. Εντάξει, έρχομαι. Τι συμβαίνει? Τηλεφώνησα στον πατέρα μου από το αστυνομικό τμήμα Ναυπλίου. Τι του είπανε? Δεν ξέρω. Με περιμένει σπίτι για να μου πει. Υποψιάζεσαι κάτι? Σοφία, σου το έχω γράψει όλο εδώ πέρα. Εκείνο το πρωί, καθώς φεύγαμε από το σπίτι, περνούσε ένα περιπολικό με κάποιον αστιφύλακα Χρήστο που μας γνωρίζει. Χαιρετηθήκαμε και μας είπε ότι το προηγούμενο βράδυ είδε φως στο σπίτι. Ευτυχώς οι 2 τύποι πρόλαβαν και κρύφτηκαν. Άγιο είχατε. Άγγελε, δεν πρέπει με τίποτα να μαθευτεί ότι ήταν και αυτή μαζί σας, καταλαβες?
Και δεύτερον, μην αφήσεις τον Νίκο να πάει μόνος του. Γιατί το λες αυτό? Γιατί θα κάνει τον έξυπνο. Δεν έχει καταλάβει που έχει μπλέξει και μαζί με αυτόν και εσύ. Έχεις δίκιο. Πρέπει να φύγω αμέσως. Λοιπόν, σου τα έχω γράψει όλα εκεί πέρα. Κοίταξε τα. Εγώ πρέπει να πάω σπίτι να δω τι είπα στον πατέρα και να το καθησυχάσω και ύστερα να προλάβω πριν έρθει ο Νίκος.